μετά από ανυπάλληλες συσκέψεις της Ομοσπονδίας των Αγροτικών Συλλόγων και των συναδέλφων που βρισκόταν στον πλοίο πολιτικά του, έχουμε πάρει την απόφαση να υπάρξει κινητοποίηση και συλλαγητήριο στο Κιλελέρ την Κυριακή το πρωί με τρακτέρ, με αγροτικά μηχανήματα και με τη συμμετοχή εκατοντάδων αγροτών, ώστε να διαφυλάξουμε το πραγματικό νόημα του Κιλελέρ, της εξέγερσης του Κιλελέρ, που ήταν ότι θυσιάστηκαν οι πολλοί και συσηκώθηκαν και θυσιάστηκαν για να υπάρχει γη, και σήμερα με τις πολιτικές που εφαρμόζουν μας ξαναοδηγούν στο να γίνουμε σύγχρονοι πολίγοι, να χάσουμε τη γη, ιδιαίτερα στη Θεσσαλία, η οποία έχει υποστεί μια τεράστια καταστροφή από τις πλημμύρες και 7 μήνες αργότερα εμείς δεν έχουμε αισθανθεί ότι έχουμε στηριχτεί από την κυβέρνηση, ότι έχουμε στηριχτεί από το κράτος. Είμαστε μόνοι μας και αβοήθητοι και αυτό αναδείξαμε και στα μπλόκα. Δεν υπάρχουν αποζημιώσεις, ουσιαστική στήριξη οικονομική των αγροτών και των κτηνοτρόφων, όπως δεν υπάρχει και έργα υποδομής ή έργα αποκατάστασης των ζημιών, τουλάχιστον στο ρυθμό που θα έπρεπε να έχουν γίνει 7 μήνες μετά τις τεράστιες καταστροφές και τις ευθύνες που υπάρχουν για αυτές τις καταστροφές που έγιναν. Και γι' αυτό το λόγο την Κυριακή 31 Μαρτίου αποφασίσαμε να περιφρουρήσουμε το χώρο της εκδήλωσης. Για μας ο χώρος του μνημείου του Κιλελέρ είναι ιερός. Δεν θέλουμε να γίνει ακόμα μια φιέστα στην οποία θα ακούσουμε λόγια συμπάθειας, θα ακούσουμε ότι έχουμε δίκιο και θα ακούσουμε βέβαια ότι θα γίνουν έργα, θα υπάρξουν λύσεις. Όλα αυτά που ακούμε εδώ και 7 μήνες. Θα περιφρουρήσουμε το χώρο του μνημείου, ώστε να μην υπάρξει εκδήλωση, αλλά να υπάρξει επιμνημόσυνη δέηση βεβαίως που θα γίνει στη μνήμη των νεκρών πολίγων. Και από εκεί και πέρα αναλαμβάνουν οι αγρότες, το αγροτικό κίνημα αναλαμβάνει αυτή την εκδήλωση. Όλους τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους, τους μελισσοκόμους της Θεσσαλίας να συμμετέχουν μαζικά σε αυτή την κινητοποίηση αφορά όλους μας η λύση των προβλημάτων. Πρέπει να πάρει ένα μήνυμα η κυβέρνηση και θα το πάρει μέσα και από αυτή την εκδήλωση, μέσα από αυτό το συλλαγητήριο δηλαδή και αυτό που πάμε να κάνουμε την Κυριακή, ότι θα πρέπει να δώσει λύσεις, ότι δεν μας αρκούν πλέον τα λόγια, αλλά θέλουμε λύσεις. Καλούμε όμως και τον Δήμαρχο Κιλελέρ και τον Περιφερειάρχη της Θεσσαλίας, που είναι οι διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης, να κάνουν μια δημόσια δήλωση από σήμερα, αύριο, όποια στιγμή το αποφασίσουν, που να λένε ότι εκφράζουν τη στήριξή τους στα αιτήματα των αγροτών, αλλά εκφράζουν και τη στήριξή τους στην κινητοποίηση που γίνεται την Κυριακή των αγροτών. Γιατί είναι τοπική αυτοδιοίκηση, εκλέγεται από τον κόσμο, εκλέγεται από τους αγρότες. Αυτά τα προβλήματα πρέπει να προωθεί και η τοπική αυτοδιοίκηση και πρέπει να σταθεί στο πλευρό των αγροτών. Η ρευστότητα στην περιοχή, εκτός από τη μεγάλη ψυχολογική πίεση που δεχόμαστε σαν παραγωγή εκεί, δεν υπάρχει. Θα στείλουμε ένα ηχηρό μήνυμα στην κυβέρνηση για να καταλάβει ότι μας έχει ξεχάσει, αλλά είμαστε εδώ για να θυμίσουμε ότι υπάρχουμε και θέλουμε να μείνουμε στον τόπο μας. Δεν έχουμε κανέναν λόγο να φύγουμε από έναν τόπο που μας συντηρεί, τον καλλιεργούμε και επιβιώνουμε από όλο αυτό. Μήνες μετά δεν υπάρχει καμία μέρημνα από την κυβέρνηση για κανέναν αγρότη. Η Θεσσαλία είναι μια ιδιάζουσα περίπτωση, δεν έχει σκύψει σοβαρά πάνω το πρόβλημα. Θα μας βρει εκεί στο μνημείο, θα το περιφρουρήσουμε, δεν θα τους αφήσουμε να έρθουν να πούνε ευχολόγια για άλλη μια φορά και δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να υποτιμάνε την νοημοσύνη μας. Θα είμαστε εκεί, θα μείνουμε στη γη μας, σε πείσμα των καιρών και δεν θα φύγουμε σε καμία περίπτωση, αν δεν πάρουμε απαντήσεις, τις οποίες εδώ και πάρα πολύ καιρό δεν τις έχουμε πάρει.